Λέγομαι Πανόπουλος Θεόδωρος και είμαι ιδιοκτήτης σε παραδοσιακό παντοπολείο. Το παντοπολείο το είχε ο πατέρας μου Γεώργιος από το 1960, που το είχε ο κουμπάρος του από το 1920 προπολεμικά, και δούλευε ως υπάλληλος και ο πατέρας μου, και μετά πήρε το παντοπολείο. Ερμού και Ηφαίστου είναι το μαγαζί, που σημαίνει είναι η περιοχή Μαρκάτο. Πάντα ήταν ένα επίκεντρο αγοράς, ιδίως για κόσμο που ερχόταν από τα χωριά. Η αγορά είχε από τα χάνια που δεν ήταν τα άλογα μέχρι σιδεράδικα που φτιάχνανε τα ενία για και τα λέτρι, κουδούνια για τα πρόβατα και όλα τα αγροτικά εργαλεία. Εγώ θυμάμαι εδώ σε αυτό το μαγαζί φτιάχνανε καμπάνες, θυμάμαι τα άλογα που ερχόντουσαν οι χωρικοί από τα χωριά και δένανε στο χάνι εδώ που είναι στην πλατεία. Τώρα πλέον δεν είναι χάνι, είναι πάρκινγκ αυτοκινήτου, κάτι χάνι δηλαδή πιο σύγχρονο. Όπως προαναφέραμε, είναι η περιοχή Μαρκάτο που ερχόντουσαν οι χωρικοί εδώ. Είχε ταβέρνες για το κολατσό τους, δένανε το άλογο ή το μουλάρι τους στο χάνι, ψωνίζανε τα ρούχα τους, τα παπούτσια τους, όπως προαναφέραμε, τα αγροτικά τους εργαλεία, φορτώναν τα πράγματά τους στο μουλάρι και φεύγανε για το χωριό.